Η Μεταλλευτική Θράκης έχει αναλάβει την ανάπτυξη του έργου Χρυσού Σαπών που βρίσκεται στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης στη βορειοανατολική Ελλάδα. Το έργο των Σαπών βρίσκεται εντός του δημόσιου μεταλλευτικού χώρου Ε5, τον οποίον η εταιρεία έχει μισθώσει προς εκμετάλλευση. Ο χώρος καλύπτει έκταση 20,1 τετραγωνικών χιλιόμετρων και βρίσκεται σε απόσταση περίπου 2 χιλιόμετρων από την πόλη των Σαπών, που απέχει 30 λεπτά με το αυτοκίνητο από το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης στο Βόρειο Αιγαίο. Στις Σάπες σήμερα έχουν εντοπιστεί 3 κοιτάσματα, της Οχιάς, του Αγίου Δημητρίου και του Γκρεμού. Τα συνδυασμένα μεταλλευτικά αποθέματα των κοιτασμάτων αυτών υπολογίζονται σε 830.000 ουγγιές χρυσού σύμφωνα με τις προδιαγραφές JORC. Προς το παρόν, σχεδιάζονται οι εξορρυκτικές δραστηριότητες για τα κοιτάσματα της Οχιάς και του Αγίου Δημητρίου με βεβαιωμένα εκμεταλλεύσιμα αποθέματα συνολικά 630.000 ουγγιών χρυσού. Τα κοιτάσματα των Σαπών είναι τυπικά παραδείγματα επιθερμικών κοιτασμάτων χρυσού υψηλής θείωσης, τα οποία περιέχουν επίσης άργυρο και χαλκό. Το κύριο κοίτασμα είναι αυτό της Οχιάς, που χωροθετείται ανατολικά ενός σημαντικού γεωλογικού φαινομένου, της εγκάρσιας ρηγματικής ζώνης της Οχιάς, με την οποία και γειτονιάζει. Το σχετικά επίπεδο κοίτασμα της Οχιάς βρίσκεται σε βάθος περίπου 240 μέτρων από την επιφάνεια του εδάφους, έχει μήκος εξόρυξης 550 μέτρα, μέγιστο πλάτος 130 μέτρα και μέγιστο πάχος 60 μέτρα. Σημαντικά αποτελέσματα από γεωτρήσεις που έγιναν στο κοίτασμα της Οχιάς περιλαμβάνουν μεταλλοφορία πάχους 34 μέτρων με μέση περιεκτικότητα 53 γραμμάρια χρυσού ανά τόνο μεταλλεύματος, ενώ η μέση περιεκτικότητα του συνολικού εντοπισμένου αποθέματος της Οχιάς είναι 21,4 γραμμάρια ανά τόνο μεταλλεύματος. Το κοίτασμα της Οχιάς είναι ανοιχτό προς τα δυτικά. Οι προηγούμενες περιορισμένης έκτασης γεωτρήσεις στην περιοχή έδειξαν την ύπαρξη μεταλλοφορίας σε χαμηλότερο βάθος, περίπου 150 μέτρα από την επιφάνεια. Σε μία από τις διερευνητικές γεωτρήσεις στην περιοχή αυτή εντοπίστηκε μεταλλοφορία πάχους 57 μέτρων με μέση περιεκτικότητα 8 γραμμαρίων χρυσού ανά τόνο μεταλλεύματος. Οι περαιτέρω διερευνητικές γεωτρήσεις θα επικεντρωθούν αρχικά στην περιοχή αυτή. Το κοίτασμα του Αγίου Δημητρίου χωροθετείται ανατολικά του κοιτάσματος της Οχιάς, με το οποίο και γειτονιάζει. Η μεταλλοφορία στον Άγιο Δημήτριο εμφανίζει γενικά υψηλή οξύδωση λόγω της εγκύτητάς της με την επιφάνεια του εδάφους. Το κοίτασμα έχει μήκος εξόρυξης περίπου 375 μέτρα και πλάτος 200 μέτρα. Οι περιεκτικότητες χρυσού στο κοίτασμα του Αγίου Δημητρίου είναι δυνατόν να φτάνουν μέχρι και τα 21 γραμμάρια ανά τόνο μεταλλεύματος, ενώ η μέση περιεκτικότητα του εντοπισμένου αποθέματος είναι περίπου 3,4 γραμμάρια ανά τόνο μεταλλεύματος. Η εξόρυξη στο κοίτασμα της Οχιάς θα γίνει με χρήση πλήρως μηχανοποιημένων μεθόδων υπόγειας εξόρυξης. Για την πρόσβαση στη ζώνη του μεταλλεύματος θα κατασκευαστεί τοξοειδής κατηφορική ράμπα. Η εξόρυξη θα ολοκληρωθεί με τη μέθοδο των εναλλασσόμενων κοπών και λιθογωμώσεων σε μέτωπα με ύψος 5 μέτρα και πλάτος από 4 έως 6 μέτρα. Όταν ολοκληρώνεται η εξόρυξη ενός μετώπου, αυτό θα γεμίζεται χρησιμοποιώντας λιθογόμωση που έχει αναμειχθεί με στήρα υλικά της εξόρυξης. Το υλικό λιθογόμωσης θα προέρχεται από την ανάμειξη τσιμέντου με μέρος των τελμάτων που παράγονται από το εργοστάσιο επεξεργασίας. Όταν η λιθογόμωση εμφανίσει επαρκή ξύρανση, τότε ξεκινάει η εξόρυξη στο διπλανό μέτωπο. Στον Άγιο Δημήτριο, η εξόρυξη θα γίνει με τη μέθοδο της ανοιχτής εξκαφής. Καθώς το κοίτασμα βρίσκεται κοντά στην επιφάνεια του εδάφους, οι προκαταρκτικές εργασίες αποκάλυψης που απαιτούνται είναι περιορισμένης έκτασης. Το έργο των Σαπών θα απαιτήσει την κατασκευή εργοστασίου επεξεργασίας του εξορισόμενου μεταλλεύματος, καθώς και εγκατάστασης διαχείρισης τελμάτων για την εναπόθεση των στήρων υλικών από την ανάκτηση του χρυσού, του αργύρου και του χαλκού. Θα κατασκευαστεί επίσης φράγμα και υδατοταμιευτήρας για τη συλλογή του βρόχινου ύδατος και την εξασφάλιση της παροχής ύδατος που απαιτείται για το έργο. Όλο το μετάλλευμα που θα εξορίσεται από την Οχιά και τον Άγιο Δημήτριο θα μεταφέρεται με φορτηγά στο εργοστάσιο προς επεξεργασία. Με ετήσιο ρυθμό παραγωγής 200.000 τόνων,
ο λειτουργικός χρόνος ζωής του ορυχείου θα είναι περίπου 7 έτη. Το εργοστάσιο επεξεργασίας της Σάπες είναι μια τυπική εγκατάσταση ανάκτησης χρυσού, αργύρου και χαλκού. Πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι η εταιρεία έχει επιλέξει να μην χρησιμοποιήσει κιάνιο στην κατεργασία του μεταλλεύματος. Η διαδικασία κατεργασίας του χρυσοφόρου μεταλλεύματος της Σάπες περιλαμβάνει κύκλωμα θράψης, λιοτρίβησης, βαρυτομετρικού διαχωρισμού και επίπλευσης για την παραγωγή συμπυκνώματος με εμπορικά αξιοποιήσιμη περιεκτικότητα σε χρυσό, άργυρο και χαλκό. Περίπου το 15% του χρυσού θα ανακτάται με τη χρήση βαρυτομετρικών μεθόδων, θα εξάγεται με τήξη επιτόπου και θα πωλείται με τη μορφή ράβδων χρυσού. Το κύκλωμα επίπλευσης θα ανακτά ένα επιπλέον 60% του χρυσού και 88% του χαλκού. Το συμπύκνωμα θα συσκευάζεται σε σάκους, θα μεταφέρεται οδικώς στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και θα εξάγεται σε μεταλλουργικές μονάδες του εξωτερικού, όπου ο χρυσός, ο άργυρος και ο χαλκός θα ανακτώνται και θα πωλούνται. Τα τέλματα από την κατεργασία θα φιλτράρονται και μέρος των αφιγρασμένων τελμάτων που θα παράγονται θα μεταφέρονται με φορτηγά στο υπόγειο ορυχείο μετά από κατάλληλη επεξεργασία ως λιθογόμωση και τα υπόλοιπα θα εναποτίθενται στην εγκατάσταση διαχείρισης τελμάτων. Η εταιρεία βρίσκεται σήμερα στη φάση της αδειοδότησης των σαπών και της διαβούλευσης με τις αρμόδιες αρχές και τα ενδιαφερόμενα μέρη, ώστε το έργο να περάσει στη φάση παραγωγής στο συντομότερο δυνατό χρόνο. Συμπερασματικά, η Μεταλλευτική Θράκης πιστεύει ότι με δεδομένη την υψηλή περιεκτικότητα σε χρυσό και τις χαμηλές περιβαλλοντικές επιπτώσεις του έργου, η ανάπτυξη του έργου χρυσού των Σαπών είναι ωφέλιμη για την πόλη των Σαπών, για την ανάπτυξη της περιοχής της Ροδόπης και για την Ελλάδα.